Άσχημες οι εξελίξεις με το Eurogroup, τι λένε οι καταστηματάρχες? Οι καταστηματάρχες κλαίνουν τη μοίρα τους. Και εγώ ίδια και εσύ έχουμε προβληματιστεί. Όσο μάλλον ο καταναλωτής. Όλοι είμαστε καταναλωτές, ναι. Αυτές τις μέρες με το κλείσιμο των τραπεζών. Τίποτε δεν υπάρχει. Τίποτε. Παγωμάρα, βουβαμάρα, παντού. Το αργότερο μέχρι την Τρίτη πρέπει να ανοίξουν. Διαφορετικά, εμείς, σαν επιχειρηματίες, θα έχουμε πρόβλημα. Η αγορά πώς κινείται καθόλου? Η αγορά αναμένει να δει το αποτέλεσμα των εξελίξεων και δυστυχώς είναι μουτιασμένη και μαζί με το πρόβλημα αυτό πάμε όλοι πακέτο. Είναι μια από τις χειρότερες εποχές που έχω περάσει στην αγορά. Ακόμα και το 1974 που ήταν η μεγάλη αυτή της τουρκικής εισβολής, ήταν κάτι καλύτερο. Έρχομαι το πρωί και βρίσκα 2-3 γυναίκες πίσω να με περιμένουν. Τώρα τίποτε δουλειά, ούτε κυκλοφορά κόσμος. Ναι. Οι τράπεζες επηρεάσαν τον κόσμο. Έχει 60 χρόνια που είμαι εδώ και δεν πιάνουμε μια εβδομάδα, μα ούτε ένα σερίνι. Έτσι λέω ψέματα δηλαδή. Είναι να περιμένεις. Να την πάθουμε όμως, μόλις ανοίξουν οι τράπεζες, τα λεφτά να φύγουν δυστυχότατα και να τους σημειώνουν το τούτο ότι είναι έγκλημα. Να σημώνουν τα ριαγιά να φεύγουν και να καταστρέφω την πατρίδα μου. Θα δούμε όταν θα ανοίξουμε το καλό οι τράπεζες πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Σίγουρα θα υπάρχει ζημιά και περισσότερο σε εμάς γιατί δεν υπάρχει ρευστό. Αν δεν λειτουργήσουν κανονικά οι τράπεζες, να δώσουν λεφτά μέσα στην αγορά, μέσα στο εμπόριο, τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα. Σίγουρα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα ρευστότητας, σίγουρα ο κόσμος δεν βάζει τα λεφτά, αλλά πρέπει να το αντέξουμε, πρέπει να ξεπεράσουμε το πρόβλημα, είναι εισάξιο με την εισβολή. Πώς προβλέπετε το μέλλον, έτσι ανησυχείτε ως πολίτες? Πείνα! Δεν τα όριζα, αφού δεν σπράσουμε, ούτε να φάμε νόημο, όλα τα καταστήματα. Πάμε από το κακό στο χειρότερο. Διότι τα λάθη είναι από την ημέρα που μπήκαμε στην ΙΟΚ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ο κόσμος πρέπει να το καταλάβει και να το σταθεί, είναι συνέχεια και φανερά και κρυφά δυστυχώς εναντίον μας. Άρα πρέπει και εμείς να αλλάξουμε τη στάση μας, να δούμε το καλό τους πατρίδων μας και να τους ξαπολύσουμε που λέμε.